Ποιος είναι εδώ? Εμείς οι δύο. Α, του κάτι τσακβίνιες. Τι θέλετε τίποτα? Έχετε από πορτοκαλάδα ρε? Πορτοκαλάδα θέλετε? Ναι. Από πορτοκάλια? Όχι, από μουσμουλα. Καλό. Να που το ρίξαμε και δυο στις τσακβίνιες και πως θα βγάλουμε άκρη. Μια πορτοκαλάδα ρε. Πορτοκαλάδα θέλετε? Πορτοκαλάδα, λεμονάδα, ό,τι. Λεμονάδα θέλετε? Άντε, λεμονάδα. Από λεμόνια? Ωραία, τι θα γίνω εγώ μετά αυτό, ρε. Ρε, έχεις μια καζόσα. Κατώνα θέλετε? Καζόσα, σώτα, ό,τι. Σώτα θέλετε? Ωραία, τι θα γίνω εγώ μέσα. Μια μου λένε λεμονάδα, μια πορτοκαλάδα, μια σόδα. Τι θέλετε? Ακού εδώ, μια κιόξο. Πορτοκαλάδα. Πορτοκαλάδα θέλετε? Άστα σου, μην το ξαναπάμε από την αρχή. Πορτοκαλάδα θέλετε? Πορτοκαλάδα. Να θα δω. Άντε εδώ και μου τέλος πάντων.